Γεια σας, είμαι ο Μιχάλης Καλόπουλος και θα σας παρουσιάσω εν συντομία το συνολικό συγγραφικό μου έργο. Μια συγγραφική διαδρομή πολλών χρόνων με επίκεντρο την έρευνα, την αμφισβήτηση και την αναζήτηση πίσω από τις καθιερωμένες βεβαιότητες. Μια αναζήτηση που θεωρώ αναγκαία γιατί μόνο όταν εξετάζουμε όσα θεωρούμε δεδομένα μπορούμε να κατανοήσουμε καλύτερα τον κόσμο γύρω μας και να αντιληφθούμε πόσο βαθιά οι ανεξέλεγκτες ιδέες που μας περιβάλλουν μπορούν, συχνά χωρίς να το καταλάβουμε, να επηρεάσουν ακόμα και τις πιο προσωπικές μας επιλογές. Το πρώτο μου βιβλίο, «Το Μεγάλο Ψέμα», εμφανίζεται το 1995 και έτσι αρχίζει η περιπέτεια μιας έρευνας που τελικά θα κρατούσε 35 χρόνια μέχρι σήμερα. Εδώ γεννιέται η πρώτη απλή υποψία. Μήπως πίσω από τα εντυπωσιακά θαύματα της βίβλου δεν κρύβεται κάποια υπερφυσική δύναμη, αλλά η γνώση και η χρήση συγκεκριμένων υλικών και τεχνικών? Η έρευνα ξεκίνησε από τα ίδια τα βιβλικά κείμενα. Με τη βοήθεια της ελληνικής γραμματείας, της μυθολογίας και της αρχαιολογίας επιχειρείται μια διαφορετική ανάγνωση των πράξεων των μεγάλων πρωταγωνιστών της Παλαιάς Διαθήκης. Τα αποτελέσματα υπήρξαν εκπληκτικά και η αποδοχή του κοινού τεράστια. Το Μεγάλο Ψέμα κυκλοφόρησε και στην αγγλική γλώσσα με ιδιαίτερη απήχηση στο αγγλόφωνο κοινό. Μάλιστα, σε αγγλικό δημοσίευμα με το χαρακτηριστικό τίτλο «Οι 80 που το τόλμησαν τα τελευταία 200 χρόνια», αυτή η έρευνα τοποθετήθηκε ανάμεσα στις σημαντικότερες προσπάθειες αμφισβήτησης της βιβλικής θεολογίας, δίπλα σε ογκόληθους της διεθνούς έρευνας και της βιβλικής κριτικής όπως ο Άλμπερτ Σβάιτσερ και ο Ρόμπερτ Τέιλορ. Για μια έρευνα με μικρή προβολή που είχε ξεκινήσει στην Ελλάδα, αυτή η απρόσμενη διεθνής αναγνώριση είχε ιδιαίτερη σημασία. Το δεύτερο βιβλίο της σειράς έχει τον παράξενο τίτλο «Ο ένοπλος δόλος». Εδώ οι αρχικές υποψίες μας επιβεβαιώνονται από συγκεκριμένα ευρήματα. Τα παράξενα υλικά θαυματοποιίας που στο πρώτο βιβλίο μόλις υποψιαζόμασταν, τώρα όχι μόνο εντοπίζονται, αλλά ονοματίζονται και η συμμετοχή τους στην δράση των βιβλικών προφητών εξετάζεται προσεκτικά. Παρακολουθώντας τους άθλους προφητών και χριστών της Παλαιάς Διαθήκης, εξετάζουμε αν πίσω από τις ανεξήγητες νίκες και τα παράξενα θαύματα βρίσκονται πράγματι θεϊκές δυνάμεις ή αν μπορούν αυτά να εξηγηθούν με συγκεκριμένα υλικά και μηχανισμούς ένοπλου δόλου. Έτσι, η έρευνα από την υποψία της αναζήτησης περνά οριστικά στους ίδιους τους μηχανισμούς των θαυμάτων. Στο τρίτο βιβλίο, με τίτλο «Αβραάμ ο Μάγος», κάνουμε κάτι διαφορετικό. Πηγαίνουμε 5 γενιές πίσω αναζητώντας τους προγόνους του Χαλδαίου Αβραάμ, του ανθρώπου που βάσει κειμένων βρίσκεται στην γέννηση αυτής της θεολογικής παράδοσης. Η αναζήτηση δεν περιορίζεται πλέον στη βίβλο, επεκτείνεται σε εβραϊκές πηγές όπως Φίλων και Ιώσιππος, αλλά και σε εκατοντάδες ακόμη εκκλησιαστικούς συγγραφείς που με την σύγχρονη τεχνολογία είχαν την δυνατότητα να ελέγξουν. Μέσα από αυτήν την γενεολογική και βαθιά ιστορική διαδρομή επιχειρείται να τεκμηριωθεί ότι πράγματι έχουμε να κάνουμε με μια μακρά παράδοση Χαλδαίων συνδεδεμένων με τη μαγεία και τις σχετικές πρακτικές. Γι' αυτό και ο τίτλος «Αβραάμ ο Μάγος» δεν χρησιμοποιείται εδώ ως λογοτεχνική υπερβολή. Το βιβλίο επιχειρεί να τον στηρίξει τόσο μέσα από την γενεολογία όσο και από την λεπτομερή ανάλυση της παράξενης πράγματι συμπεριφοράς του ιδίου του Αβραάμ. Στο τέταρτο βιβλίο της σειράς «Βιβλική Θρησκεία» εξετάζονται πλέον ορισμένα από τα διασημότερα θαύματα της βίβλου, αναζητώντας τους μηχανισμούς που θα μπορούσαν να δημιουργήσουν τέτοια εντυπωσιακά αποτελέσματα, όπως οι 3 πέδες εν καμίνο, ο Δανιήλ στο λάκκο των Λεόντων και πολλά άλλα μεγάλα βιβλικά θαύματα που μπαίνουν πια οριστικά κάτω από τον μεγεθυντικό φακό της έρευνας.
Στη συνέχεια η έρευνα περνά από την Παλαιά στην Καινή Διαθήκη. Εξετάζουμε προσεκτικά αν ο κεντρικός ήρωάς της αποτελεί φυσική συνέχεια των ηρώων της Παλαιάς Διαθήκης, τον τρόπο με τον οποίο πραγματοποιούνται τα θαύματά του, τα γεγονότα γύρω από τη Σταύρωση και την επιβίωσή του και τους λόγους που οδηγούν τελικά στην αποθέωσή του. Η έρευνα καταλήγει στην προφανή πλέον υπόθεση ότι η Παλαιά και η Καινή Διαθήκη αποτελούν διαδοχικά στάδια μιας μακράς ιστορικής και θεολογικής εξέλιξης, μέσω της οποίας μια μικρή αρχικά εθνική θρησκεία επιδιώκει και τελικά κατορθώνει να αποκτήσει το πολυπόθητο διαβατήριο προς τα έθνη και την δυνατότητα να γίνει αποδεκτή πολύ πέρα από τα αρχικά της σύνορα. Έτσι ολοκληρώνεται ένας συγγραφικός κύκλος 4 βιβλίων και 15 χρόνων έρευνας πάνω στους παγκόσμιους γρίφους της βιβλικής θρησκείας. Το 5ο βιβλίο, «Θαύμα ή απάτη, το Άγιον Φως της Ιερουσαλήμ», γεννιέται αναπάντεχα. Ξαφνικά, σαν κεραυνός εν ευθεία, βρέθηκε στα χέρια μου το για πολλά χρόνια λησμονημένο κριτικό κείμενο του Αδαμάντιου Κοραή κατά του Αγίου Φωτός. Στη μελέτη που ακολούθησε αναζητήθηκαν όχι μόνο η ιστορία αλλά και η χημεία των αναπλέξιμων υλικών. Με τη βοήθεια του χημικού τμήματος του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, η έρευνα επικεντρώθηκε ιδιαίτερα σε ένα κρίσιμο σημείο, στο πώς μπορεί με τη χρήση καταλυτών να υπάρξει ρύθμιση και χρονοκαθυστέρηση των αναπλέξεων κεριών και καντιλών εκτός κουκουκλίου. Και αυτό έχει ιδιαίτερη σημασία γιατί το πραγματικό υποτιθέμενο θαύμα ποτέ δεν ήταν τι συμβαίνει μέσα στο κουκούκλιο, αλλά αυτές οι περίφημες αυτοαναπλέξεις εκτός κουκουκλίου που ουσιαστικά επί αιώνες συντηρούσαν τη φήμη του θαύματος. Ο Κοραής είχε ήδη καταγγείλει με ιστορικά τεκμήρια τα ψευδοκατέβατα φώτα της Ιερουσαλήμ. Η δική μου έρευνα επιχείρησε να προσθέσει στην ιστορική του κριτική την αναζήτηση της προέλευσης του φαινομένου. Το περίεργο είναι ότι σε 4 τουλάχιστον περιπτώσεις στα ίδια τα βιβλικά κείμενα όχι μόνο βρίσκουμε την περιγραφή παραγωγής και κατοχής αυτών των υλικών αυτανάφλεξης, αλλά και τη σύστασή τους, εξηγώντας μάλιστα λεπτομερώς τη χημική ερμηνεία των αυταναφλέξεων. Η δημόσια ανταπόκριση του συγκεκριμένου βιβλίου υπήρξε θυελλώδης. Ακολούθησαν εκατοντάδες τηλεοπτικές εμφανίσεις και συζητήσεις, αναφορές στις ειδήσεις και δημοσιεύματα στον τύπο, ενώ η συζήτηση έφτασε μέχρι τους εκπροσώπους του Πατριαρχείου Ιερουσαλήμων. Έτσι έγινε η αρχή μιας δημόσιας αμφισβήτησης που χρόνια αργότερα θα οδηγούσε στην επίσημη πλέον παραδοχή πως το Άγιο Φως της Ιερουσαλήμ δεν είναι θαύμα αλλά τελετή. Μετά από αυτήν την πικρή μακρά έρευνα, ένα ερώτημα πρόβαλε σχεδόν αναπόφευκτα. Γιατί ο ελληνικός πολιτισμός δεν μπόρεσε να αντισταθεί και τελικά να επιβιώσει από τον ολοκληρωτικό επεκτατισμό των αβραμικών θρησκειών που τελικά κυριάρχησαν στον κόσμο? Στην ερώτηση αυτή επιχειρεί να απαντήσει αυτό το βιβλίο με τον τίτλο «Μύθις Αθηνά και Οδυσσιακό πνεύμα». Δηλαδή μια νέα πολυετή έρευνα, αυτή τη φορά στη δομή του ίδιου του ελληνικού πολιτισμού. Τα ευρήματα ήταν εντυπωσιακά. Εφεδρείες υπήρχαν. Ιδέες, πρότυπα σκέψης και δυνατότητες αντίστασης υπήρχαν. Γιατί λοιπόν δεν αξιοποιήθηκαν? Εκεί βρίσκεται και η κεντρική προσφορά αυτού του βιβλίου. Βασική διαπίστωση: ο ελληνικός πολιτισμός έγινε περισσότερο Απολλώνιος και λιγότερο Αθηνάδιος. Η μύθις, η αρχαία θεοποίηση της πανουργίας, της πρόνοιας και της πολύτροπης σκέψης ξεχάστηκε, αλλά και η κόρη της Αθηνά με την ευέλικτη επινοητική αίτητη στρατηγική σκέψη δεν έτυχε της προσοχής και της μελέτης που της αναλογούσε. Το βιβλίο αυτό ανασυνθέτει το παραγνωρισμένο πρότυπο της οδυσσιακής σκέψης και ταυτόχρονα αναζητά τους αδύναμους κρίκους του ίδιου του ελληνικού κόσμου που συνέβαλαν τόσο τραγικά στην παρακμή του. Έτσι προέκυψε ένα πολύτιμο βιβλίο που επιχειρεί να απαντήσει σε ένα ερώτημα που λίγοι έθεσαν και πολύ λιγότεροι απάντησαν σε βάθος. Όχι μόνο πώς επικράτησαν οι άλλοι, αλλά και γιατί δεν
μπόρεσε να αντισταθεί αποτελεσματικότερα ο ελληνικός πολιτισμός, ενώ διέθετε ένα τόσο ισχυρό πνευματικό οπλοστάσιο. Μετά τα βιβλία της ιστορικής έρευνας ήρθε η σειρά της μυθοπλασίας. Στο μυθιστόρημα «Ο μάγος που λύγησε το μέλλον», η βιβλική αφήγηση για τον Αβραάμ γίνεται η αφετηρία μιας τολμηρής μυθιστορηματικής ανασύνθεσης του βίου του. Τα πρόσωπα, οι τόποι και τα κεντρικά γεγονότα που μας παραδίδουν οι πηγές παραμένουν. Εκεί όμως όπου η ιστορική έρευνα είναι υποχρεωμένη να σταματήσει, η μυθοπλασία μπορεί να προχωρήσει παραπέρα, να αναζητήσει πιθανά κίνητρα, φόβους, συγκρούσεις και ανθρώπινες διαδρομές πίσω από τα γεγονότα. Έτσι, ο Αβραάμ παραμένει μέχρι το τέλος ένας ισχυρός και βασικά αξιοθαύμαστος ήρωας. Εκδιώκεται, απειλείται, αγωνίζεται, σώζει και σώζεται, ώσπου οι αλλεπάλληλες διώξεις τον οδηγούν σε μια κρίσιμη απόφαση. Δεν θα επιτρέψει ποτέ ξανά σε κανέναν να τον εκδιώξει. Και κάπου εκεί η ανάγκη για επιβίωση αρχίζει να μεταμορφώνεται σε ακόρεστη διάθεση κυριαρχίας. Δίπλα του βρίσκεται ο ενιγματικός Μελχισεδέκ. Οι λιγοστές αναφορές των πηγών γίνονται εδώ αφετηρία για ένα πολύ μεγαλύτερο μυθιστορηματικό ρόλο. Συνοδοιπόρος, καθοδηγητής και πιθανός σύνδεσμος με ένα παλαιότερο κόσμο μάγων, είναι εκείνος που μοιεί τον Αβραάμ στην δύναμη της σκηνοθετημένης εντύπωσης, στην τέχνη δηλαδή του θαυμαστού, αλλά και σε ένα ακόμα ισχυρότερο όπλο, την δύναμη της γραφής, να διασώζει και να μεταφέρει τις ιδέες από γενιά σε γενιά. Γύρω τους ξεδιπλώνεται ένας ολόκληρος κόσμος. Η Σάρα και ο Λότ, δούλοι και δούλες, μάγοι και ηγεμόνες, έρωτες, διωγμοί, τεχνάσματα, θεαματικές αναστάσεις, συγκρούσεις και επικίνδυνα ταξίδια. Και μέσα από αυτήν την περιπετειώδη, σχεδόν κινηματογραφική διαδρομή, ένας καταδιωκόμενος άνθρωπος μεταμορφώνεται σταδιακά σε γενάρχη, ηγέτη και φορέα ενός οράματος που προορίζεται να επιβιώσει πολύ περισσότερο από τον ίδιο. Έτσι, ο μάγος που λύγησε το μέλλον είναι μια μυθιστορηματική περιπέτεια πάνω στη δύναμη, την επιβίωση, τη μαγεία και τη γέννηση ιδεών που όχι μόνο φιλοδοξούσαν, αλλά κατάφεραν τελικά να κατακτήσουν το μέλλον. Και επιτέλους φτάνουμε στο τελευταίο μου βιβλίο, «Ο πόλεμος των παραδείσων». Ένα φιλοσοφικό μυθιστόρημα που ορίμαζε μέσα μου σχεδόν 15 χρόνια. Στον πυρήνα του βρίσκεται ένα ερώτημα που θεωρώ καθοριστικό. Μήπως οι πεποιθήσεις μας δεν ερμηνεύουν απλώς την πραγματικότητα, αλλά κατασκευάζουν πραγματικότητες μέσα στις οποίες τελικά παγιδευόμαστε? Οι άνθρωποι αιώνες τώρα δημιουργήσαμε επίγειους κόσμους από ιδέες, αυθαίρετες βεβαιότητες και προσδοκίες. Με τα ίδια υλικά όμως κατασκευάζουμε και τους ουρανούς μας. Θεούς, παραδείσους, μεταθανάτιες ανταμοιβές και τιμωρίες, και τότε συμβαίνει κάτι παράδοξο. Οι ουράνιοι κόσμοι που δημιουργήσαμε επιστρέφουν στη γη και αρχίζουν να καθορίζουν τη ζωή μας. Ο Αριστίδης, ο πρωταγωνιστής του συγκεκριμένου μυθιστορήματος, είναι ένας γιατρός με καθαρό ιαματικό βλέμμα. Ύστερα από έναν θανάσιμο τραυματισμό του, βρίσκεται σε ένα τέτοιο παράξενο επέκεινα. Εκεί όμως δεν δικάζονται, ούτε απολογούνται οι άνθρωποι, αλλά μόνο οι ιδέες τους. Ύστερα από μια σειρά απρόβλεπτων, εντυπωσιακών και συχνά διασκεδαστικών περιπετειών, ο Αριστίδης αναγορεύεται σε κριτή ιδεών αυτού του κόσμου. Θρησκείες, φιλοσοφίες, παραδόσεις και πολιτικές βεβαιότητες περνούν από το πρόσκυνο των ερωτήσεων του. Ερωτήσεις που όλοι θα θέλαμε να θέσουμε βρίσκονται στα χείλη του Αριστίδη. Εδώ καμιά ιδέα δεν δικαιούται ασυλία, μόνο και μόνο επειδή είναι αρχαία, ιερή ή αγαπημένη. Και από τον έλεγχο δεν εξαιρείται ούτε ο ίδιος ο ελληνικός κόσμος. Έτσι, ο πόλεμος των παραδείσων γίνεται μια περιπέτεια ανάμεσα στο πραγματικό και το φανταστικό, αλλά ταυτόχρονα και μια δίκη των ιδεών που τολμούν να κατασκευάζουν κόσμους
χωρίς ποτέ να απολογούνται. Γιατί ίσως το μεγαλύτερο πρόβλημα δεν είναι ότι ο άνθρωπος δημιουργεί φανταστικούς παραδείσους. Είναι ότι αφού τους δημιουργεί, αρχίζει να οργανώνει τη ζωή του στη γη σύμφωνα με τις απαιτήσεις τους. Και τότε γεννιέται το τελευταίο ερώτημα του βιβλίου. Αν οι ιδέες μας έχουν την δύναμη να κατασκευάζουν πραγματικότητες, ποιες από αυτές αξίζει πραγματικά να επιβιώσουν? Κλείνοντας λοιπόν αυτή τη σύντομη περιήγηση στα βιβλία μου, θα ήθελα να σας αφήσω με μία μόνο σκέψη. Οι ιδέες είναι παιδιά μας. Συχνά είναι μακρόμοιες και αιώνιες, μα δεν είναι πάντοτε αθώες. Πολλές περιέχουν αλήθειες και άλλες άφθονη φαντασία. Οι πιο ελκυστικές από αυτές γίνονται πεποιθήσεις. Οι πεποιθήσεις γίνονται επιλογές και οι επιλογές μας κατασκευάζουν τον κόσμο της συνήθειας, μέσα στον οποίο συχνά με πείσμα επιμένουμε να ζούμε. Οι αιμονές και οι ιδεολειψίες μας όμως έγραψαν τεράστια κεφάλαια σκοτεινής ανθρώπινης ιστορίας. Το σημαντικό χρέος μας λοιπόν δεν είναι να έχουμε απλώς ιδέες, αλλά να βρίσκουμε τρόπους να τις διατηρούμε διαρκώς κάτω από φίλτρα επανεξέτασης, ιδιαίτερα εκείνες που αγαπάμε περισσότερο. Γι' αυτό πρέπει να καταλάβουμε πως οι αδέσμευτοι ανιχνευτές δύσκολων ερωτήσεων βρίσκονται ήδη στην πρώτη γραμμή άμυνας απέναντι σε αυτή την πανάρχια ανθρώπινη παθολογία. Για ένα καλύτερο κόσμο λοιπόν χρειαζόμαστε επειγόντως και πριν απ' όλα πολύ καλύτερα επιλεγμένες ιδέες. Σε αυτό ακριβώς προσπάθησε να συμβάλλει και η σειρά αυτών των βιβλίων. Γεια σας λοιπόν, είμαι ο Μιχάλης Καλόπουλος και ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο.